γίνεται στην Δυτική Αθήνα και στο Δήμο μας, στο Δήμο Ηλίου. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Η φλόγα της αγάπης έρχεται στο Δήμο μας, στο Ήλιο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν σε αυτή την προσπάθεια. Είναι μια συλλογική δράση, ομαδική, που απαιτούσε συντονισμό όλων των υπηρεσιών των Δήμων, της Υπηρεσίας Καθαριότητας με διευθυντή τον κύριο Καλογερόπουλο, της Υπηρεσίας Τεχνικής με διευθύντρια την κυρία Δημητρακοπούλου, την Υπηρεσία Πολιτισμού με την κυρία Κωνσταντακοπούλου, την Κοινωνική Υπηρεσία με την κυρία Παπάζογλου, την Υπηρεσία των Οικονομικών με την κυρία Πέτρη, την Γενική Διευθύντρια του Δήμου μας την κυρία Χρυσάκη, Πολιτιστική Σύλλογη, την Διευθύντρια του ΚΕΠ την κυρία Μιλιώνη, τον Εμπορικό Σύλλογο, το Κέντρο Γυναικών, φορείς όπως το ΕΚΑ, τον ΟΑΣΑ, την Ελληνική Αστυνομία και φυσικά όλα αυτά υπό την εποπτεία και την καθοδήγηση της ΠΟΣΕΑ, της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών. Σήμερα συμμετέχουν εθελοντές αιμοδότες, όχι μόνο σχολεία, σύλλογοι γονέων και δαιμόνων, αθλητικά σωματεία, πολιτιστικοί σύλλογοι, Κέντρο Γυναικών, Εμπορικός Σύλλογος, απλοί δημότες. Η πορεία που θα ακολουθήσουμε είναι η εξής. Θα ανέβουμε την Νέαντος μέχρι το Άλσος, θα στρίψουμε δεξιά στην Αχιλλέως και θα κατέβουμε την Πηλαίος μέσω της Πάριδος. Θα φτάσουμε στη Μανάκη, όπου θα στρίψουμε δεξιά και αριστερά για να κατευθυνθούμε στη Νέστορος, όπου θα την κατέβουμε από τη δεξιά πλευρά, από την αριστερή πλευρά, με συγχωρείτε, μέχρι την πλατεία Γεννηματά περνώντας και φτάνοντας μέχρι την οδό Ιδωμενέως, όπου θα στρίψουμε αριστερά και θα κατευθυνθούμε προς τον κόμβο Ηλίου. Θα το κυκλώσουμε την όμορφη αυτή πλατεία μας με το Συντριβάνι και θα ανέβουμε την Πρωτεσιλάου μέχρι την Νέστορος, όπου βρίσκεται η πιάτσα του ταξί. Θα κατέβουμε την Νέστορος μέχρι την Κάλκου, πίσω από το Δημαρχείο μας. Θα κυκλώσουμε την πλατεία Ιδρών Πολυτεχνείου, θα μπούμε από αυτή την είσοδο της Κάλκου στο Δημαρχείο και θα ακολουθήσει η βράβευση των εθελοντών αιμοδοτών. Οι αιμοδότες που θα βραβευτούν σήμερα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ συμβολικό. Είναι αιμοδότες όπου με τα στοιχεία που κρατάει η Κοινωνική Υπηρεσία του Δήμου έχουν αιμοδοτήσει 30 φορές σε 40 αιμοδοσίες. Σε διάστημα από τον δεύτερο του 2003 μέχρι τον έκτο του 2016. Πρωτού προχωρήσουμε στην τελετή υποδοχής της φλόγας από την Καλυθέα, τον προηγούμενο σταθμό της φλόγας της εθελοντικής αιμοδοσίας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που δίνετε σήμερα ηχηρό παρόν ανθρωπιάς, αλληλεγγύης και εθελοντισμού. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον δήμαρχο της πόλης μας, τον κύριο Νίκο Ζενέτο, να απευθύνει χαιρετισμό.